συνεχίσουμε λοιπόν να τοποθετήσουμε τα μοτέρ, απλώς θα κολλήσουμε δύο καλώδια, ένα στο πίσω μέρος κάθε μοτέρ, ίδιου χρώματος, Αφού κολλήσουμε τα δύο μαύρα καλώδια στα μοτέρ, θα κολλήσουμε και τα δύο κόκκινα καλώδια επάνω στις βάσεις. Έχουμε λοιπόν τις βάσεις και τα μοτέρ. Το μοτέρ θα μπει μέσα στη βάση. Εάν τυχόν στο πίσω μέρος η κόλληση κάνει επαφή με τη βάση, φέρνουμε το μοτέρ λίγο πιο μπροστά με αυτόν τον τρόπο και εδώ, έτσι ώστε να αποφύγουμε τα βραχικυκλώματα. Το επόμενο βήμα μας είναι να κολλήσουμε τα μοτέρ μας επάνω στον πυκνωτή. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγο θερμοκόλληση, διότι είδους άλλο υλικό έχετε. Με αυτόν τον τρόπο το ένα, αυτό το άλλο. Μία σταγόνα θερμοκόλληση. Τις ρόδες μας. Τώρα πρέπει να συνδέσουμε τα καλώδια από τα μοτέρ πάνω στη μηχανή μας. Θα χρησιμοποιήσουμε το κόκκινο καλώδιο από το ένα μοτέρ και το μαύρο καλώδιο από το άλλο μοτέρ και θα τα συνδέσουμε μεταξύ τους και αυτά θα τα κολλήσουμε επάνω στο θετικό και στο αρνητικό πόλο του πυκνωτή, του μεγάλου πυκνωτή. Ένα καλό σημείο για την κόλληση.
Τα δύο άλλα καλώδια θα τα κολλήσουμε στο κάτω μέρος των δύο αντιστάσεων. Στη συνέχεια θα κάνουμε ένα μπροστινό πόδι για το έντομό μας, λυγίζοντας το θετικό ακροδέκτη του πυκνοτή κατά αυτόν τον τρόπο. Το τελευταίο βήμα που έχουμε να κάνουμε είναι να τοποθετήσουμε το ηλιακό κύτταρο επάνω στη λειτουργία.